να ευχαριστήσω πρώτα τον συναγωνιστή Ανδρέα Αγγελίδη, πραγματικός συναγωνιστής σε κρίσιμους αγώνες που πέρασαν, αλλά δυστυχώς και σε κρίσιμους αγώνες που έρχονται. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Ωραίο ήταν το φιλμάκι. Ο ίδιος άνθρωπος είμαι. Λιγότερα μαλλιά, ίδιες αρχές. Χαίρομαι που σας βλέπω. Είστε πολλοί και αυτό με ενθαρρύνει. Είστε ωραίοι. Είστε ωραίοι Έλληνες. Είμαστε ωραίοι Έλληνες. Δεν είμαστε εδώ λόγω εκλογών, όχι. Δεν είμαστε εδώ για μερικές εκατοστιαίες μονάδες πάνω ή κάτω κομματικές. Το κάθε κόμμα δεν υπάρχει για τα ποσοστά του. Διότι κάποιοι επιχειρούν να μας πούν ότι αυτό είναι το διακύβευμα των εκλογών. Έχει μετατραπεί σε κούρσα. Από ελομόνια σχεδόν. Είμαστε εδώ διότι ανησυχούμε. Και δεν ανησυχούμε για το αύριο των εκλογών, ανησυχούμε για το μεθαύριο της πατρίδας. Και πατρίδα δεν είναι μόνο γη. Είναι γη καλυμμένη με αίμα, δάκρυ, ήθη και έθιμα. Είναι η γη στην οποία τρέξαμε, πέσαμε, ξανασηκωθήκαμε. Είναι η γη που σκέπασε και τους άσημους μας, αλλά και τους ήρωες μας. Είναι η γη όπου μυριστήκαμε τις πρώτες οσμές. Είναι η γη που είδαμε τα πρώτα λουλούδια. Είναι η γη των μικρών και των μεγάλων πραγμάτων. Αυτή την πατρίδα δεν θέλουμε να καταλήξουμε να την νοσταλγούμε, θέλουμε να τη βιώνουμε ελεύθερη μέχρι την Κερίνια. Αυτό το σύνολο είναι η πατρίδα μας. Αυτό είναι ο αγώνας. Η πατρίδα δυστυχώς περνά δύσκολα. Και δεν είναι μόνο το εθνικό θέμα και η οικονομία. Και άλλοι πυλώνες του αγώνα βρίσκονται σε κίνδυνο. Μεταξύ αυτών και η παιδεία μας. Οι θεσμοί ακόμη της δημοκρατίας μας. Η παιδεία είναι κρίσιμη σε δύο επίπεδα βέβαια. Πρώτον, μας δίδει τα εφόδια για να αντεπεξέλθουμε στο ανταγωνιστικό κόσμο που ζούμε. Δυστυχώς ή ευτυχώς, ο καθένας από εμάς φτάνει ως εκεί που φτάνει η εκπαίδευσή του. Ο δεύτερος όμως ρόλος της παιδείας είναι ακόμη σημαντικότερος για την κοινωνία μας. Η παιδεία μας διαχέει τον πολιτισμό στις 4 γωνιές της χώρας. Μας κάνει καλύτερους, μας κάνει μια κοινωνία αδελφωμένη και αλληλέγγυα. Μας κάνει ως άτομα να νιώθουμε ένα κομμάτι του κυπριακού ελληνισμού. Όπως είναι σήμερα τα πράγματα, η παιδεία νοσεί. Οι πολίτες είναι σαφές ότι ψηφίζουν ιδιωτική παιδεία. Υπάρχει πρόβλημα. Παρότι επενδύουμε στην παιδεία μας ένα 6% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος, η απουσία εμπιστοσύνης του πολίτη αυξάνεται. Η κυβέρνηση το βλέπει. Το βλέπει και προχωρά στην λεγόμενη εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Πως εδώ καλώς. Έχει 3 χρόνια όμως που ακούμε για την περίφημη εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Άφησε η κυβέρνηση τα κρίσιμα, τα θέματα αξιολόγησης, ενίσχυσης των εκπαιδευτικών, τα θέματα πειθαρχίας, πού είναι η καθιέρωση εθνικών επιπέδων, πού είναι η ανταγωνιστικότητα της παιδείας. Αντί αυτού, μπήκαμε στην αναμόρφωση των αναλυτικών προγραμμάτων, μια διαδικασία που δεν τελειώνει. Αλλά και να τελειώσει δεν έχει λύσει προβλήματα. Και αντί να λύνονται προβλήματα, διωγγώνεται η παραπαιδεία και αυξάνεται το κύμα προς την ιδιωτική εκπαίδευση. Αλλά
η κυβέρνηση αναπασά συνέχεια την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Μα τι είδους μεταρρύθμιση είναι, αν εδώ και 3 χρόνια δεν την είδαμε, δεν την ακούσαμε, δεν την μυριστήκαμε, δεν την γευτήκαμε, δεν την νιώσαμε καν στα σχολεία μας. Σε ένα τομέα θέλετε να έχει υψηλές επιδόσεις η κυβέρνηση, στο τομέα της αμφισβήτησης της ταυτότητάς μας. Ο Πρόεδρος μιλά για την κυπριακή παιδεία και για πολυπολιτισμικότητα. Βεβαίως, είναι σωστός ο σεβασμός του συνανθρώπου. Είναι απαραίτητος ο σεβασμός του συνανθρώπου. Αλλά για να σεβαστούμε τον έτερο, τον άλλον, δεν πρέπει πρώτα να σεβαστούμε τους εαυτούς μας. Μα από εκεί ξεκινά ο σεβασμός του άλλου. Δεν ξεκινά από την απαλλαγή της ταυτότητας. Δεν ξεκινά από την ισοπαίδωση. Να αλλάξουμε το εκπαιδευτικό μας σύστημα, να αλλάξουμε τα υλικοτεχνικά μέσα, να αλλάξουμε τα σχολικά κτίρια. Την ιστορία μας όμως δεν την αλλάζουμε, την ταυτότητά μας δεν την αλλάζουμε. Είμαστε Έλληνες με σπirituές δημοκρατίες. Είμαστε Έλληνες, κύριε Πρόεδρε, 3.000 χρόνων και δεν θα γίνουμε Κύπροι μιας προεδρικής θητείας. Όχι!